Καλημέρα, Λία μου. Καλημέρα. Σε ευχαριστώ πολύ που με έχεις μαζί σου σήμερα. Παρακαλώ. Είσαι ενθουσιασμένη όσο και εγώ για τις 50 ερωτήσεις σου. Let's do this. Πάμε λοιπόν. Πώς ξεκίνησες τη μέρα σου σήμερα? Το ατελείο μου είναι σπίτι, ώστε πάνω στο ατελείο μου. Τι προγραμματίζει το υπόλοιπό της? Και άλλη τέχνη. Αν θα μπορούσες να περάσεις το υπόλοιπο της μέρας σου με οποιονδήποτε στον κόσμο, ποιος θα ήταν? Τον άντρα που παντρεύτηκα, Γιάννη Σικιούρογλου. Λατρεμένο καπέλο, πώς να μετράς τη συλλογή σου? Έλα να στο δείξω, έλα να στο δείξω. Πες μου, πώς να μετράς τη συλλογή σου? Είναι όντως συλλογή, πάρα πολλά. Παλιά ήταν το αγαπημένο καπέλο, η κάσκα της Βέσπας, αλλά μετά επήρα άδεια καπετάνιου, έχω δικό μου σκάφος. And this is it. Wow. Θα μπορούσες να ζήσεις χωρίς καπέλα? Αποκλείεται. Πώς μπορώ να κρύβομαι? Ποια ήταν η μεγαλύτερη σου iconic fashion στιγμή? Iconic fashion στιγμή θα είμαι εγώ στο 80 μου. Περιμένετε. Αγαπημένο χρώμα? Χρώμα ροζ. La vie en rose. Έχω και τα γυαλιά τα ροζ. Κάπου τα έχω βάλει. Πάμε να τα... να τα δω. La vie en rose, διότι τα πάντα πρέπει να τα βλέπουμε με ροζ γυαλιά. Αγαπημένο φαγητό? Φαγητό. Αχ, τρώω τα πάντα, είμαι πανφάγος. Με ποιο διάσημο θα ήθελες να δειπνήσεις? Θα δειπνούσα με τον... Το αγαπημένο μου βιβλίο είναι ο Μύρο Οδύσσια. Θα δειπνούσα μαζί του να μου έλεγε όλα για τον Οδυσσέα. Αγαπημένη γωνιά στο σπίτι? Έλα εδώ, διότι πάει να χειμωνιάσει και θα μπλέξω. Άρχισα να μπλέκω έναν κασκόλ 30 μέτρα από τον καιρό της, του COVID. Θα το συνεχίσω όσα μου μιλάς. Ξεχωριστά αντικείμενο? Ξεχωριστά αντικείμενα. Μίσο. Το κρατώ και σαν τσάντα. Είναι το σίδερο. Iconic. Αγαπημένος εικαστικός? Εικαστικός, Νίκος Κουρούσης, Κύπρο. Και Γιώκο Όνο, Ιαπωνία, Ιαπωνέζα. Κόκκινο κρασί, λευκό? Ροζ. Ποια σειρά βλέπεις τώρα? Legal Matters. Είναι στο podcast του YouTube. Χριστόφορος Χριστοφή, excellent. Πολιτικό κοινωνικό. Αγαπημένη ταινία? Ταινία. Αχ, δεν θυμάμαι, πειράζει. Αγαπημένο τραγούδι τότε? La Vie en Rose, Edith Piaf. Λία μου, έχεις συμμετάσχει σε περισσότερες από 100 εκθέσεις. Είναι κάποια που ξεχωρίζεις? Τσάι στο Λεβέντιο Μουσείο. Επόμενη σου δημιουργία? Το έχω καταγραμμένο. Σκοπεύω να πάω στο πιο μεγάλο νησιοπλοϊκό ταξίδι ever του χρόνου. Για ένα χρόνο. Θα στο δείξω. Παρεανάσα. Θα αρχίσω από την Κύπρο, θα περάσω από τον Ισθμό της Κορίνθου, θα πλεύσω όλον τη Μεσόγειο μέχρι το στενό του Γιβραλτά. Wow. Πόσο χρονών ήσουν όταν έκανες τον πρώτο σου πίνακα? Πραγματικά στα 20 μου, διότι μέχρι αυρώ κάπως τον εαυτό μου, την τεχνοτροπία μου, 20. Τον έχεις ακόμη? Ναι, στον Πρωταρά. Από πού αντλείς έμπνευση? Από την Κύπρο. Σε στεναχωρεί η κακή κριτική? Η ποια? Η κακή κριτική. Εννοείται, μισώ την κριτική. Λένε δήθεν θετική κριτική, αλλά δεν υπάρχει. Μην κριτικάρετε, αποδεχτείτε μας όπως είμαστε. Τι γεύση σου άφησε η περιγύηση σου στο πεταδάκτυλο? Ήταν η πιο γλυκή γεύση, άσπρη σοκολάτα. Το έκανα σε γλυπτόν, νομίζω ήταν 250 κιλά. Πόσο σε εμπνέει η Κύπρος για να δημιουργήσεις? Κύπρος και μόνο Κύπρος. Τι αγαπάς περισσότερο από τη χώρα σου? Εκτός από την Κύπρο, Κύπρος και μόνο Κύπρο. Από τη μυθολογία, ποια γυναίκα ξεχωρίζεις και γιατί? Την Πυθία, La Πυθία.
Έχω έχει έτσι. Μπορώ να σας πω το μέλλον σας. Τι απολαμβάνεις να κάνεις περισσότερο στη Λευκοσία? Στη Λευκοσία... Η Λευκοσία είναι ένα εργοτάξιο. Τι να απολαμβάνω? Πιστεύεις της λείπει κάτι? Πες το ξανά. Πιστεύεις της λείπει κάτι της Λευκοσίας? Τα πάντα της λείπουν της Λευκοσίας. Ένα εργοτάξιο. Πρέπει να φέρουμε τα μύγια μας. Και σίγουρα σύγχρονο μουσείο τέχνης. Πόσα χρόνια που θα εκθέτω μόνιμα. Ποια προσωπικότητα ξεχωρίζεις από την Κύπρο? Ποια προσωπικότητα? Ναι, ξεχωρίζεις από την Κύπρο. Πάσο. Δύσκολη ερώτηση. Πάσο, αγάπη. Πάσο. Πολλές. Έχω πάρα πολλές φίλες, προσωπικότητες. Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Πάσο. Ωραία. Αγαπημένη πόλη ή νησί? Σπούδασα στην Καλιφόρνια. Λατρεύω την Αμερική. Ποια δεκαετία σε εκφράζει? 70s in America. Peace and love. Το κύριο σου χαρακτηριστικό? Το κύριο μου χαρακτηριστικό... το Λία είναι από το τέλεια, ίσως η τελειότητα που προσπαθώ, αλλά δεν υπάρχει. Ποιο ταλέντο που έχεις, χαίρεσαι που το έχεις? Την έκτην αίσθηση. Ποιο ταλέντο που δεν έχεις, θα ήθελες να έχεις? Την ευφράδεια λόγω, προπάντως στα ελληνικά, διαβάζω μόνο αγγλικά. Τι σε φοβίζει περισσότερο? Η μοναξιά και τα καγεράματα. Ανεκπλήρωτο όνειρο? Ανεκπλήρωτο μόμα στην Αμερική, να κάνω εκθέση εκεί ακόμη. Εκτός από τα έργα σου, τι άλλο θα ήθελες να αφήσεις ως παρακαταθήκη στα παιδιά σου? Εκτός από τα έργα μου, οι μανάδες πλάθουν προσωπικότητες όταν κάνουν παιδιά. Θα ήθελα να ήταν σωστά άτομα, να σωστά στην κοινωνία, να μπορούν να προσφέρουν. Να προσφέρουν κοινωνικά, πολιτικά και πολιτιστικά. Από το 1 μέχρι το 10, πόσο ευτυχισμένη είσαι τώρα, αυτή τη στιγμή? Με ματιά σου, είμαι ok. Πάω προς το 10. Αγαπημένη συνήθεια? Συνήθεια να σβήνω κεράκια. Έχεις αιμονές? Πολλές. Είσαι προληπτική? Λίγο. Εκτός από το iPhone σου, τι άλλο έχεις μέσα στη τσάντα σου? Το sketchbook με αυτό που είχα σου δείξει πριν, πάντα. Δείξε μας την πιο αγαπημένη σου φωτογραφία στο κινητό σου. Στο κινητό μου? Ναι, στο κινητό. Oh my goodness. Πάμε εδώ πάλι πίσω. Στο κινητό μου. Μπορεί να είναι στο sketchbook μου αυτή εδώ, το 99. Same hairstyle, same look. Τι άρωμα φοράς? Prada Orange. Ποιο βιβλίο έχεις διαβάσει τελευταίως? Το έχω εδώ. Έλα να στο δείξω. Το ξαναδιάβασα τελευταίως. James Joyce Ulysses. Πού το είχα? Πού το αφήσα? Ίσως είναι πάνω δίπλα από το κρεβάτι μου. Δεν πειράζει. Αν δεν είσαι δικαστικός, τι άλλα θα ήθελες να κάνεις? Πολιτικός. Είσαι τελειομανής. Απόλυτα. Είσαι control freak με τα παιδιά σου ή τους αφήνεις να κάνουν τις επιλογές και τα λάθη τους? Προσπαθώ να μην είμαι control freak, αλλά νομίζω είμαι, έτσι μου λένε. Λία μου, μας έχουν μείνει δύο τελευταίες ερωτήσεις. Αν είχες την ευκαιρία να πας στο φεγγάρι, τι θα έπαιρνες μαζί σου από τη γη? Αχ, λες να πάρω τον Ερνέστο. Έχει πάει σκύλο στο φεγγάρι, γιατί δεν πάει και ο Ερνέστο, αλλά πραγματικά ίσως να έπαιρνα τη μανούλα μου. Της αρέσουν τα ταξίδια και της αρέσει να ταξιδεύουμε μαζί. Απολαμβάνεις περισσότερο το βράδυ του Σαββάτου ή το πρωινό της Κυριακής? Να, και τα δύο. Πάντα πρέπει να επιλέγω. Είμαι ζυγός, οι ζυγοί δεν με επιλέγουν. Αυτό ήταν λοιπόν. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ.